Γεια σε όλους, σήμερα λύνουμε το πρόβλημα 876 Middle of the linked list του LeetCode. Είναι easy πρόβλημα, πάμε να το διαβάσουμε. Given the head of a singly linked list, return the middle node of the linked list. If there are two middle nodes, return the second middle node. Έχουμε μία λίστα, singly linked list, δηλαδή δεν υπάρχει pointer προς τα πίσω, μόνο μπροστά, και πρέπει να βρούμε το μεσαίο στοιχείο. Τώρα, το linked list, η λίστα, πώς διαφέρει από το vector ή το array? Δεν μπορούμε να ξέρουμε πόσα στοιχεία έχουμε. Μας δίνεται ένα pointer για το πρώτο στοιχείο, αλλά δεν ξέρουμε πόσα στοιχεία έχουμε συνολικά, πρέπει να το ανακαλύψουμε μετέπειτα, κάνοντας υπολογισμούς. Γι' αυτό το πρόβλημα δεν είναι απλά μια περίπτωση του να επιστρέψουμε, να πούμε ξέρω εγώ array.size δια 2, έχει μια λίγο μεγαλύτερη διαδικασία. Και η πρώτη μέθοδος είναι να κρατήσουμε ένα counter, int counter, το οποίο θα το αρχικοποιήσουμε με 0. Αυτό θα μας μετράει πόσα nodes έχουμε συνολικά στο array, στη λίστα μας. Και έπειτα θα έχουμε και ένα vector από list node, ας πούμε θα το ονομάσουμε v. Εδώ θα αποθηκεύουμε, κάθε φορά που θα περνάμε από ένα node, θα αποθηκεύουμε τη διεύθυνση αυτού του node εδώ μέσα, έτσι ώστε κάθε φορά που, όταν φτάσουμε βασικά στο τέλος του linked list και θα έχουμε μετρήσει πόσους κόμβους έχουμε, μετά θα χωρίσουμε αυτόν τον αριθμό δια 2 και θα βρούμε στο vector σε ποια θέση βρίσκεται αυτό το counter δια 2, αυτό το στοιχείο, και από το vector θα το αντλήσουμε και θα το επιστρέψουμε. Βέβαια χρησιμοποιεί αρκετό χώρο, γιατί ουσιαστικά διπλασιάζουμε το linked list μας και το αποθηκεύουμε ως vector. Αλλά θα προτείνουμε και μια άλλη λύση η οποία είναι λίγο καλύτερη. Εδώ θα έχουμε ένα while head, όσο το head είναι διάφορο ίσο του null. Για κάθε στοιχείο της λίστας μας, αρχικά θα αυξάνουμε το counter, μετά θα κάνουμε push αυτό το στοιχείο στο vector μας, v.push back head, και θα αυξάνουμε το head, δηλαδή όταν λέω αυξάνουμε το head θα το κάνουμε να δείχνει στο επόμενο στοιχείο, οπότε head ίσον head next. Έτσι θα έχουμε όλα μας τα nodes αποθηκευμένα σε ένα vector και ένα counter με το οποίο θα μετρήσουμε πόσα ακριβώς nodes έχουμε. Και στο τέλος θα επιστρέψουμε το v από το vector, θα αντλήσουμε τη διεύθυνση του counter για 2. Και τρέχει κανονικά, αλλά όπως είπα διπλασιάζουμε το vector μας χωρίς λόγο, όπως βλέπουμε είναι και λίγο πιο αργή λύση. Γι' αυτό θα βρούμε έναν λίγο καλύτερο τρόπο, το οποίο μοιάζει λίγο με τη λύση του χθεσινού προβλήματος. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα pointer fast και slow, και θα ξεκινήσουμε από την αρχή του linked list. Το ένα pointer, το ένα pointer θα αυξάνεται κατά 2 θέσεις, ενώ το άλλο κατά 1. Και έτσι μπορούμε να σκεφτούμε ότι κάποια στιγμή, όταν το γρήγορο pointer φτάσει στο τέλος του linked list, το αργό pointer, επειδή ταξιδεύει με τη μισή ταχύτητα, θα έχει φτάσει στη μέση. Οπότε, όταν φτάσει το γρήγορο pointer στο τέλος, έχουμε βρει τη μέση, η οποία είναι ακριβώς αυτό το slow pointer. Οπότε, θα ορίσουμε τα δύο pointer μας, list node fast, και θα το αρχικοποιήσουμε με το head, και το ίδιο ακριβώς θα κάνουμε με το slow, και θα το αρχικοποιήσουμε και αυτό από το head, επειδή και τα δύο ξεκινάνε από το πρώτο μας στοιχείο. Και μετά θα κάνουμε ένα while loop, όσο το fast είναι διάφορο ίσο
του null. Και επίσης πέρα από το fast που ελέγχουμε, επειδή το κάνουμε 2 βήματα, πρέπει να ελέγξουμε και το επόμενο του fast, έτσι ώστε να μην έχουμε errors, όπου θα προσπαθούμε να κάνουμε, βρούμε κάποιο στοιχείο το οποίο δεν υπάρχει στο linked list. Fast.next διάφορες του null. Και μετά από αυτό θα αυξάνουμε το fast κατά 2. Fast next. Και το slow θα το αυξάνουμε κατά 1. Και κάποια στιγμή θα τερματιστεί αυτό το while loop, γιατί το fast θα φτάσει στο τέλος. Και αφού δεν θα αυξήσουμε άλλο το slow, σημαίνει ότι εκείνη τη στιγμή το slow θα είναι στη μέση του linked list. Οπότε απλά μπορούμε να κάνουμε return slow. Και δουλεύει, εννοείται, και είναι πολύ πιο γρήγορη λύση γιατί δεν αντιγράφουμε όλα τα στοιχεία της λίστας μας. Okay. Η μέτρηση του lead code είναι ό,τι να είναι. Τις πρώτες 2 φορές που και οι 2 λύσεις μου έβγαλαν 0 ms runtime, αλλά εδώ για κάποιο λόγο έβγαλαν 4. Τέλος πάντων, δεν βασιζόμαστε ποτέ στη μέτρηση του lead code. Ξέρουμε ότι η δεύτερη μέθοδος είναι πολύ πιο γρήγορη. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την προβολή. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να βρήκατε αξία σε αυτό. Καλή συνέχεια.